Στο ένα μάλιστα απουσίασε λόγω κυτρίνων καρτών. Κόντις στον Ζεβλάκοφ, έκανε την κεφαλιά. Πάει ο Νουάτσι, τον πρόλαβε ο Κασέκε. Διώχνει ο Αλαπή. Πίντο. Έκοψε την Κουμάνα. Χρήστης Μιχαήλ, τον πρόλαβε ο Πάντιτς. Με τη μία έκοψε ο Κρούσερ. Ο Νουάτς έχει χώρο μπροστά του. Πάει να κάνει τη διείσδυση, σταματά. Δίνει στο Χρήστο Μιχαήλ. Είναι εντελώς ανενόχλητος για να κάνει τη σέντρα. Πάνε και να σπρώχνει ο Κοζόσκι. Ωστόσο έχουν την κατοχή παίκτες της Ομόνοιας. Δεν χρειάστηκε το σφύριγμα. Πάντιτς στο Χριστοφί. Παλιά σε θέση φόρ έκοψε ο Κόντις. Η μπάλα έπαιξε στον Ζλόγκαρ. Δίνει στον Αλονεύτη. Πάει να περάσει αυτό που Σαϊτίδη. Ζητάει φάουλο ο Αλονεύτης. Ο Ισραηλινός ήταν στα 2-3 μέτρα. Πάλι η φάση εδώ. Πέρασε την μπάλα στα πόδια του Πουρσαϊτίδη. Και έχει περιέρθει η κατοχή στον Διονύση Χιώτη. 5 λεπτό, κύριε Μιχαηλίδη. Αναγνωριστικό 5 λεπτό θα έλεγα, χωρίς καμιά ιδιαίτερη φάση. 4-4-2 που μετατρέπεται, έρχεται πιο πίσω ο Ζεβλάκοφ. Το Αποέλ, το γνώριμο του, το αγαπημένο σύστημα. Γίνεται 4-5-1. Ακριβώς, με τον Ζεβλάκοφ λίγο πιο πίσω και στόχο μπροστά τον Νουάτσι. Ο οποίος ήταν σε θέση offside εδώ και σωστά σήκωσε σημαία ο Κύπρος Νικολάου. Ναι. Η Ομόνια φαίνεται ότι έχει διάθεση να πιέσει πιο ψηλά με τους Χριστοφί και Αλονεύτη και Κωνσταντίνου και πιο πίσω τον Σλόκαρ. Φυσικά αυτό αφήνει κάποιους χώρους πίσω που πιθανόν να εκμεταλλευτεί το Αποέλ, αλλά τίποτε ακόμη δεν έχει δημιουργηθεί. Κωνσταντίνου περνά στο Πάντιτς, έτοιμος για τη σέντρα. Ο Πίτο βάλε το πόδι, που επέστρεψε, έκανε άμυνα εκεί. Τώρα είναι ο Δημήτρης ο Γραμμόζης. Κασέκια, παίζει κάθετα. Χριστοφί κάνει λάθος στη μεταβίβαση, κοντά και λαθασμένα. Ο Νουάτσι με πλάτη. Καλή παλιά του Μιχαήλ, κοντά από το σώμα του Πίτο. Πίσω ο Χαραλάπους, πάει να πιέσει ο Πορτογάλος, τον Αντώνη τον Γεωργαλίδη, που αναγκάζεται, πάει τη σίγουρη λύση. Σε τέτοιες περιπτώσεις πολλές φορές οι θεματοφύλακες πάνε με σιγουριά σε παραχώρηση ενός πλαγίου. Και πολύ καλύτερα. Η εξυπνάδα, σε αυτή την υπερβολική εξυπνάδα σε τέτοιες φάσεις μπορεί να πληρωθεί πολύ ακριβά. Καλύτερα να ακούσεις μικρό μουρμούρα παρά να στοιχήσεις. Χρήστης Μιχαήλ στο Κρούσερ. Τώρα είναι στο κέντρο της άμυνας ο Κόντις. Η παλιά του δεν είναι καλή, κόψε ο Πάντιτς. Χριστόφι στο Σέρβο. Κασέκε. Σλόγκαρ αποφεύγει τον Ούνο Μωράης. Παίρνει θέση ο Κωνσταντίνου και ο Αλονεύτης. Φαίνεται να ελέγχει ο Πουρσαϊτίδης και στέλνει την μπάλα κοντά στο Τσιμιάκη σε πλάγιο. Περίμενε λίγο τον Χιώτη ο Πουρσαϊτίδης. Πήγε και αυτός στην παραχώρηση ενός πλαγίου. Μέσα για τον Σλόγκαρ. Η κλειστή. Γραμμόζη, σούτα, πέφτει το Χιώτη. Να η πρώτη φάση στο παιχνίδι. Το 8 λεπτό Διονύσης Χιώτης στην κλειστή του γωνία. Υπέροχο σούτ από τον Γραμμόζη, αλλά ήταν σε πολύ καλή θέση ο Χιώτης. Ο οποίος εδώ πολύ όμορφα με το έξω μέρος του ποδιού, καταπληκτικό βολέ. Καταπληκτική φάση με κόρνερ τώρα στη συνέχεια. Ο Γραμμόζης κοντά στον Αλονεύτη. Πάλι στον Γραμμόζη, έξω από την περιοχή πλέον. Σηκώνει την μπάλα και δια την κεφαλιά. Λόγκαρ, κοντινό σου, την μπάλα στο δοκάρι, γκολ. Η Ομόνια ανοίγει το σκορ με τον Αλαπή. Στο 8ο λεπτό ο Αλαπή στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Αποέλ. 1-0 για τους πράσινους. Ναι. Στο 8ο λοιπόν λεπτό, σε αυτή τη φάση και αφού η Ομόνια πριν απείλησε, στο κόρνερ που ακολούθησε πάλι πρωταγωνιστής ήταν ο Γραμμόζης. Η μπάλα κατέληξε στα δίκτυα εδώ, το ξεκίνημα της φάσης με τον Αλονεύτη που έκανε την πάσα, ο Γραμμόζης στην σέντρα. Το σουτ που ακολούθησε τους Λόγκαρ στο δοκάρι και πλέον ήταν εύκολο το έργο για τον Αλαπή να ανοίξει τον σκορ. Σε έφεραν οι πανηγυρισμοί σε εξέδραση, η Ομόνια λοιπόν
με το δεύτερο γκολ του Αλαμπή στο φετινό πρωτάθλημα παίρνει το προβάδισμα. Ήταν ένα ονειρωμένο ξεκίνημα για την Ομόνοια και πολύ εύκολο γκολ για το ΑΠΟΕΛ, θα έλεγα. Εκεί στο κόρνερ δύο ποδοσφαιριστές μόνοι με την Ομόνοια αφέθηκαν να άφησαν τον Αλονεύτη ειδικά στην... να κάνουν τη σέντρα. Μετά ήταν το σούτ του Γραμμότζη, το σούτ του Σλόκαρ. Συνεχώς ήταν πρώτοι οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας και συνήθως οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ κερδίζουν αυτού του είδους τις μονομαχίες. Και βάζει λοιπόν ένα γκολ γρήγορα η Ομόνοια, πάρα πολύ γρήγορα, ούτε καν το δεκάλεπτο δεν έχει συμπληρωθεί. Να δούμε ποια θα είναι η συνέχεια. Ο Κοσόφσκι δίδει στον Νούνο Μωράης, πάει να περάσει πάνω στον Χαραλάπους, πλάγιο για το ΑΠΟΕΛ. Μετά την ευθέρεση θα πάμε κάτω στους πάγκους, να δούμε και τι έγινε, κάτι περισσότερο από όσα με την εικόνα είδαμε νωρίτερα. Από Τάκη Λεμονή και Ιβάν Γιοβάνοβιτς, ειδικά μετά το γκολ. Τουρσαϊτίδης είναι στο πλάγιο. Ψάχνει στήριγμα, δεν έχει πολλές επιλογές. Κάνει την κίνηση ο Νουάτσι. Ξανά Τουρσαϊτίδης. Νούνο Μωράης. Σέντρα. Πίσω ο Ζεμπλάκοφ. Πάει να γίνει το λάθος. Ηλία. Κάνει φάουλ στο Γραμμότζη. Στον πάγκο της Ομόνοιας πάμε και στον Γρηγόρη τον Γεωργιού πρώτα. Ήταν φυσικό δωμάτιο, πανηγύρισε έξαλα και ο κύριος Λεμονής αλλά και όλοι στον πάγκο της Ομόνοιας, στον γρήγορο γκολ του Αλαμπή. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το έργο των προπονητών. Προσπαθούν να επικοινωνήσουν φορά τους παίκτες τους, αλλά οι φωνές είναι πάρα πολύ δυνατές και κάνουν δύσκολο το έργο τους. Όμως κατάφερε ο κύριος Λεμονής στο μάκι, είναι πολύ σημαντικό. Θα ήταν κάτι που προπονούσαν στο Ηλία Κούλο, αυτή η εκτέλεση του κόρνερ. Τον πήρα δηλαδή του έστησαν και η σέντρα που έγινε από τον Γραμμόζη, όλα αυτά